τέταρτο γραμματικό φαινόμενο, τέταρτο σημείο που πρέπει να προσέξεις, το οποίο έχει και πέμπτο και έκτο. Δεν είναι τίποτα άλλο από τα ρήματα. Ο εφιάλτης. Όχι, καθόλου. Τα ρήματα. Αχ, αυτά τα ρήματα. Σε όλες τις γλώσσες λέμε ότι τα ρήματα μας δημιουργούν πρόβλημα. Καθόλου. Έχουν μία λογική που αν την καταλάβεις, τελείωσες. Σε καλώ ήδη να δεις το βίντεό μου πάνω σε 19 ρήματα που σου είπα στον αόριστο και σου είπα και 2 τεχνάσματα για να τα φτιάχνεις άμεσα στον αόριστο και εύκολα. Να πούμε όμως 2 βασικά πράγματα που πρέπει να γνωρίζεις και που είναι πολύ εύκολα να συγκρατήσεις στο μυαλό σου. Στην ελληνική γλώσσα υπάρχουν 2 κύριες φωνές, η ενεργητική και η παθητική φωνή και 2 βασικές συζυγίες. Η πρώτη συζυγία και η δεύτερη συζυγία ρημάτων. Τα πράγματα είναι απλά. Στην ενεργητική φωνή έχεις ρήματα που λήγουν σε «ο», ενώ στην παθητική φωνή έχεις ρήματα που λήγουν σε «με». Γιατί η πράξη ή η ενέργεια γυρνάει στον εαυτό σου. Όσον αφορά τις συζυγίες, στην πρώτη συζυγία βάζουμε τα ρήματα που τονίζονται στην παραλίγουσα στον ενεστώτα. Για παράδειγμα, τρέχω, παίζω, γράφω, λύνω. Βλέπεις ο τόνος τρέχω, παίζω, λύνω. Αν το λες έτσι θα σε βοηθάει να βρεις πού θα το τονίζεις. Ενώ στη δεύτερη συζυγία έχουμε όλα τα ρήματα που τονίζονται στη λίγουσα στον ενεστώτα, δηλαδή στην τελευταία συλλαβή και χωρίζεται βέβαια σε 2 τάξεις. Πάμε πρώτα, η πρώτη τάξη είναι σε άο ή ο, όπως αγαπάω, αγαπώ. Είδες, τελευταία συλλαβή. Ρωτάω, ρωτώ. Μιλάω, μιλώ και ούτω καθεξής. Και η δεύτερη τάξη είναι ουσιαστικά εκείνα που λήγουν σε ο, ωμέγα με τόνο και δεν έχουν 2 τύπους καταλήξεων όπως τα προηγούμενα. Είτε πεις αγαπάω, είτε πεις αγαπώ, είναι σωστό. Εδώ ένας τύπος όπως τα ρήματα αργώ, μετακινώ, θεωρώ και τονίζονται πάλι πάντα στη λίγουσα. Μετακινώ, θεωρώ, αργώ. Να πούμε επίσης ότι και τα παθητικά ρήματα μπαίνουν σε συζυγίες. Στην πρώτη συζυγία θα έχεις εκείνα που είναι και αυτοπαθή, δηλαδή η κίνηση που κάνεις, η ενέργεια, την κάνεις εσύ ο ίδιος και γυρνάει στον εαυτό σου. Είναι όλα εκείνα που λήγουν σε όμε, όπως κάθομαι, σηκώνομαι, χτενίζομαι, πλένομαι κλπ. Όλα τα υπόλοιπα ανήκουν στην δεύτερη συζυγία. Τόσο απλά. Όμως προσοχή, στη δεύτερη συζυγία έχουμε 3 διαφορετικές καταλήξεις στα παθητικά ρήματα. Οπότε βρίσκουμε ρήματα που λήγουν σε άμε, όπως θυμάμαι, κοιμάμαι, σε ιέμε, όπως αγαπιέμαι, ξεχνιέμαι, σε ούμε, όπως αρνούμε, περιποιούμε κτλ. Θα τα δούμε λίγο αργότερα. Εντάξει, δεν είναι και τόσο δύσκολα. Δεν είναι rocket science, ας πούμε. Πέμπτο σημείο, γραμματικό φαινόμενο. Γιατί τα αυτοπαθή ρήματα στα ελληνικά τα καταλαβαίνουμε από τις καταλήξεις. Πλένω το αυτοκίνητό μου, πλένω το παιδάκι μου, το κάνω μπάνιο, αλλά πλένομαι, η πράξη γυρνάει σε μένα. Και πρέπει όλα τα ρήματα που γίνονται αυτοπαθή, η πράξη δηλαδή γυρνάει στον εαυτό μου, πρέπει να τελειώνουν σε με. Και πρέπει να καταλάβεις ότι δεν έχεις μόνο πλένομαι, έχεις και άμε, θυμάμαι, κοιμάμαι, έχεις και ιέμαι, ξεχνιέμαι, αγαπιέμαι, τραβιέμαι, έχεις και ούμε, προσποιούμε, αρνούμε. Άρα ναι, και ήδη στις γράφω εδώ, όμε, κάθομαι και μάλιστα το τόνος είναι στην πρώτη συλλαβή, κάθομαι, άμε, θυμάμαι, κοιμάμαι, πλένομαι, ιέμαι, αγαπιέμαι, χτυπιέμαι, τραβιέμαι όπως σου είπα πριν και ούμε, αρνούμε, προσποιούμε κλπ.
Μάθε τα με προτάσεις λίγο-λίγο και παρατήρησέ τα. Σου είπα στο προηγούμενο βίντεο, ας πούμε το μπαίνω-βγαίνω έχει ίδιο τύπο. Ξέρεις το ένα, ξέρεις αυτόματα και το άλλο. Παρατήρησε το ένα πώς γίνεται, σε διάφορους χρόνους, θα ξέρεις αμέσως πώς γίνεται και το άλλο. Έκτο φαινόμενο είναι πάλι στα ρήματα ο ενεστώτας με τον αόριστο. Αν καταλάβεις αυτούς τους δύο τύπους, πώς γίνεται ο ενεστώτας και πώς γίνεται ο αόριστος, μπορείς να χτίζεις και πολλούς άλλους χρόνους, κυρίως απλούς. Κοίτα τι πρέπει να έχεις κατά νου. Ας πούμε, τρώω. Είναι ενεστώτας. Έφαγα, αόριστος. Να φάω, πρέπει να φάω, υποτακτική. Ή θα φάω αργότερα. Ο μέλλοντας και η υποτακτική είναι ίδια. Είτε μάθεις μέλλοντα πρώτα και μετά την υποτακτική, τον ενεστώτα, είτε το ανάποδο, είναι το ίδιο πράγμα. Δεν έχει καμία διαφορά. Άρα πολλά πράγματα επαναλαμβάνονται στα ρήματα. Γι' αυτό η βάση είναι να μάθεις σωστά και ιδίως στα ανώμαλα ρήματα, που είναι και τα πιο χρήσιμα, τους τύπους στον ενεστώτα και στον αόριστο και να καταλάβεις πώς σχηματίζονται. Γιατί εκεί θα λύσεις όλο το πρόβλημα. Και θα έλεγα ίσως και στον παρατατικό, γιατί στο ρήμα τρώω, έφαγα αόριστος, έτρωγα παρατατικός, έχεις τύπους που σε βοηθούν να κάνεις και το μέλλοντα. Θα τρώω, έχει συνέχεια, διάρκεια, θα τρώω ό,τι θέλω. Διάρκεια, ενώ θα φάω, δεν έχει διάρκεια στιγμιαίως. Το θα φάω στηρίζεται στον αόριστο, το θα τρώω στηρίζεται στον παρατατικό. Αυτά βέβαια τα κρατάω και για ένα πιο ειδικό βίντεο. Τώρα σου λέω γενικά τα σημεία που πρέπει να προσέξεις. Δεν σου μίλησα για τους σύνθετους χρόνους ακόμα. Δεν είναι τόσο μεγάλη δυσκολία. Πριν που σου είπα το ρήμα τρώω, το θα έχω φάει, το φάει θα βγει από το τρίτο πρόσωπο του μέλλοντα, ο οποίος προκύπτει από τον αόριστο. Δηλαδή όλα συνδέονται. Από τον ένα πας στον άλλο. Ο ένας γεννάει τον άλλον. Αυτό θα το πω σε πιο ειδικό βίντεο, επιμένω, γιατί είναι μεγάλο κεφάλαιο. Λίγο. Αλλά αν καταλάβεις καλά τον τύπο του ενεστώτα και του αορίστου, είναι η βάση σου για να σχηματίσεις άλλους πόσους απλούς χρόνους στα ελληνικά. Πολύ σημαντικό. Μέσα σε αυτούς τους τύπους κρύβονται οι σχηματισμοί άλλων χρόνων. Οπότε, και σημαντικό γιατί δεν υπάρχει μέρα που να μην μπούμε τον αόριστο και κάνεις και εσύ το ίδιο πράγμα στη δική σου γλώσσα, απλώς μπορεί να έχει άλλη μορφή, όπως ας πούμε στα γαλλικά είναι σύνθετος χρόνος. Και το passé composé ας πούμε είναι για τα ελληνικά και παρακείμενος και αόριστος. Το γράφω γίνεται έγραψα, πώς να πεις και έχω γράψει, σύνθετος χρόνος. Αλλά όλοι πιο πολύ έγραψα θα σου πούν. Το έχω γράψει είναι κάτι που έχω κάνει, έχει τελειώσει, αλλά έχει και την έννοια ότι το έχω κάνει αυτό στη ζωή μου, ναι. Έχεις πάει στο εξωτερικό, έχεις φάει αυτό το γλυκό, είναι αν το έχεις ήδη κάνει. Ενώ ο αόριστος είναι πιο γενικός, στιγμαίος παρελθοντικός και κοντινός σχετικά με το ενεστώτα χρόνος και σημαίνει κάτι που έκανα και έκλεισε, τελείωσε και έχει ολοκληρωθεί η κίνηση και η πράξη άμεσα. Και γι' αυτό λοιπόν επιμένω μάθε κάποια ρήματα σε ζευγάρια, αυτά που μοιάζουν, όπως βγήκα, μπήκα, λέω, βλέπω, που γίνεται το λέω, είπα και το βλέπω, είδα κτλ. Έβδομο σημείο. Οι προσωπικές αντωνυμίες. Μου, σου, μα, σας, τους, τις, χαμός. Το, τι, τον, ένας χαμός. Οι αντωνυμίες, γραμματικό φαινόμενο πάρα πολύ σημαντικό. Αυτές κυρίως που αντικαθιστάς διάφορα αντικείμενα, πράγματα και ανθρώπους, τα πάντα. Κάποιοι τα έχετε στη γλώσσα σας, κάποιοι καθόλου. Τα αγγλικά, καταστροφή. Για σας, οι Άγγλοι, οι αγγλόφωνοι,
που μαθαίνετε είτε γαλλικά είτε ελληνικά, οι αντωνυμίες είναι ένα πρόβλημα. Ενώ οι Γάλλοι που μαθαίνετε ελληνικά, mes chers amis français, les pronoms personnels, c'est tellement facile pour vous, c'est la même chose, la même base. Είπα στα γαλλικά, αγαπητοί φίλοι Γάλλοι, έχουμε ακριβώς ίδια χρήση στα γαλλικά και στα ελληνικά τις αντωνυμίες. Οπότε είναι πολύ απλά τα πράγματα. Ό,τι κάνετε στα γαλλικά, κάνετε και στα ελληνικά. Έδωσα την κάρτα στην Μαρία, την έδωσα. Το μόνο στα γαλλικά αντιστρέφεται το le με το lui, το κάνετε πρώτο το le ας πούμε και το la, ενώ στα ελληνικά κάνουμε το ανάποδο. Του το έδωσα, της το έδωσα. Βάζουμε πρώτα το του της, βάζουμε πρώτα τον άνθρωπο. Αυτά έχουν δουλειά και εδώ δεν μπορώ σήμερα να μοιραστώ τεχνάσματα γιατί θα πρέπει να σας κάνω ειδικό μάθημα. Εδώ λοιπόν θα σου πω το εξής. Κάνε το εξής απλό. Μάθε κάποιες φράσεις ολόκληρες χρήσιμες που λέμε καθημερινά στα ελληνικά μαζί με το ρήμα. Ας πούμε, ρε παιδί μου, του το λέω συνέχεια, να μην το κάνει αυτό. Ή τι το λέω συνέχεια. Του το λέω, τι το λέω. Του το δίνω, τι το δίνω. Μάθε κάποιες φράσεις έτσι αυτόματα. Και όταν κάνω ένα βίντεο ειδικά για αυτά, θα σου πω ό,τι μπορώ και ό,τι δύναμαι να σου δώσω ως τέχνασμα, γιατί κάποια πράγματα δεν μπορώ να τα απλοποιήσω περισσότερο, παιδιά. Λυπάμαι. Σίγουρα, τόσα χρόνια που κάνω αυτή τη δουλειά, έχω αναπτύξει βοηθητικές λύσεις, αλλά κάποια θέλουν δουλειά. Κάποια θέλουν πρακτική εξάσκηση. Τελευταίο φαινόμενο για σήμερα είναι η θέση των λέξεων στα ελληνικά. Εδώ όμως έχω πολύ καλά νέα. Η θέση των λέξεων στα ελληνικά είναι σχετικά ευέλικτη, flexible, απλή, ελεύθερη. Για παράδειγμα, κοίτα αυτά τα 3 παραδείγματα που είναι απόλυτα σωστά ελληνικά και μπορείς να κάνεις το ίδιο. Χθες είδα τον Γιάννη. Είδα τον Γιάννη χθες. Τον Γιάννη είδα χθες. Και οι 3 προτάσεις είναι ολόσωστες και δεν πρόκειται να σοκάρεις κανένα όποια και να πεις. Αν δυσκολεύεσαι, να ποιο είναι το τέχνασμα που σου προτείνω σήμερα, κράτα μία απλή και βασική δομή όταν χτίζεις τις προτάσεις σου. Ποια είναι αυτή? Αυτό που κάνεις και στη δική σου γλώσσα. Υποκείμενο, συν ρήμα, συν αντικείμενο. Άρα, από αυτά τα παραδείγματα, κράτα ή την πρώτη ή την δεύτερη πρόταση. Χθες είδα, δηλαδή εγώ είδα τον Γιάννη ή είδα τον Γιάννη χθες. Το χθες μπορείς να το βάλεις είτε στην αρχή είτε στο τέλος. Δεν μας ενδιαφέρει. Μετά, άμα θες, πειραματίσου. Κάνε και πείραμα. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Αυτές είναι οι δυσκολίες στα ελληνικά. Δεν είναι και λίγες, το γνωρίζω. Δεν είναι όμως και ακατόρθωτες. Έχουν λογική και να σου πω ότι δεν χρειάζεται να είσαι τέλειος στα ελληνικά. Και γενικά, οποιαδήποτε ξένη γλώσσα μαθαίνεις, μπράβο σου. Αλλά συγκεκριμένα στα ελληνικά, δεν χρειάζεται να είσαι τέλειος. Χρειάζεται να είσαι σταθερή, να είσαι σταθερός. Να προσπαθείς, να ακούς τον συνομιλητή σου, τη συνομιλήτριά σου, όταν εκείνος και εκείνη είναι Έλληνας και Ελληνίδα. Γιατί από εκεί αντλείς πληροφορία που μπορείς να ξαναχρησιμοποιήσεις και να πεις. Παρατήρησε πώς μιλάει ο Έλληνας. Άκουγε όσο μπορείς και είμαι σίγουρη ότι θα τα καταφέρεις. Ξέρω σήμερα σου έκανα λίγο πιο σοβαρό βίντεο.
Θέλω όμως να μου γράψεις στα σχόλια αν συμφωνείς με αυτά που ανέφερα σήμερα, αλλά και να μου πεις εσένα συγκεκριμένα τι σε δυσκολεύει περισσότερο στα ελληνικά. Γράψτε το μου στα σχόλια, γιατί αν μου πεις, τότε μου δίνεις υλικό να σου φτιάξω για τις επόμενες φορές και να σου προτείνω λύσεις, εξηγήσεις αναλυτικές, καθώς και ενδεχομένως κολπάκια, τεχνάσματα για να ξεπεράσεις τη δυσκολία. Γράψε μου στα σχόλια. Θα σε δω την επόμενη φορά, ίδια ώρα, ίδια μέρα, να είσαι καλά και να μελετάς έξυπνα τα ελληνικά.